Yes, παιδιά, και σήμερα παίξουμε Watch Dogs 1. Σας είχα πει, αν είδατε το έσβησα το βίντεο, ότι θα παίξουμε GTA V. Αλλά το σκεφτήκαμε και έχουμε τερματίσει τις αποστολές όλες. Και έτσι λέγαμε τι να παίξουμε. Να παίξουμε κάτι πιο... Online δεν μπορούσαμε γιατί μας είχε τελειώσει η συνδρομή. Άρα δεν είχαμε να παίξουμε τίποτα, θα βαριόσασταν να το δείτε. Αποφασίσαμε να παίξουμε Watch Dogs επειδή πιστεύουμε ότι σας αρέσει και μας το έχουν πει και πολλοί φίλοι μας ότι τους αρέσει το Watch Dogs. Αρέσει σε πολλά άτομα. Και το επόμενο που μας αρέσει είναι το GTA V. Ναι. Ανάλογα, αν παίζουμε online μας αρέσει. Ο φίλος μου ο Δημήτρης έχει το PlayStation 3 και εγώ έχω το PlayStation 4. Ο φίλος μου έχει περισσότερα παιχνίδια στο 3 διότι εγώ το πήρα πριν λίγο καιρό και το έχω και έχω λιγότερα παιχνίδια και δεν ασχολούμαι και πολύ, δεν παίζω πάρα πολύ συχνά και γι' αυτό παίζουμε συνήθως τον φίλο μου. Παίζω εγώ, συχνά. Ναι. Κάθε μέρα. Έχει και κανάλι ο φίλος μου, δικό του. Τώρα έχουμε ανοίξει ένα συνεταιρικό κανάλι. Όντως. Θέλουμε και πολλές εγγραφές για να συνεχίσει να λειτουργεί. Για να ανεβάζουμε και πιο πολλά βίντεο. Βίντεο. Ναι. Πολλά βίντεο. Μακάρι να έχουμε πολλά subscribe από όλους σας. Ας δούμε το παιχνίδι. Παρκούρι. Σκεφτόμαστε να ανεβάσουμε... Όπα. Σκεφτόμαστε να ανεβάσουμε και ένα vlog. Αλλά δεν ξέρουμε. Μπορεί να μην είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί... Πείτε μας στα σχόλια. Πείτε μας εσείς αν θέλετε στα σχόλια κάνα vlog. Και ναι, γιατί εμείς σκεφτόμαστε ότι δεν θα σας αρέσει τόσο πολύ το vlog. Και γι' αυτό δεν νομίζω να σας αρέσει τόσο πολύ. Ή σκεφτόμαστε να κάνουμε κάποια βίντεο από PlayStation κυρίως. Γιατί γι' αυτό ανοίξαμε το κανάλι μας, για βίντεο gaming. Και άντε και κάνα vlog, καμιά φορά. Δεν μας αρέσουν τόσο πολύ τα vlog. Τώρα που είναι καλοκαίρι θα κάνουμε vlog, το χειμώνα δεν θα κάνουμε καθόλου vlogs. Ναι. Δεν θα κάνουμε, δεν μας αρέσουν πολύ. Το καλοκαίρι σκεφτόμαστε να κάνουμε, αλλά τώρα που είναι καλοκαίρι να κάνουμε, μας αρέσουν, αλλά χειμώνα εντάξει θα βρέχει, μαλακίες λίγο είναι. Με αυτά, GTA, αν δεν έχουμε συνδρομή και αν δεν παίζουμε online, τι να το κάνουμε. Και έχουμε τελειώσει και τις αποστολές, άρα τι να το κάνεις, βλακεία είναι. Αν θα βάλουμε σε λίγο καιρό συνδρομή και θα παίξουμε online, θα το ανεβάσουμε. Πιστεύουμε να σας αρέσει το online. Δημήτρη. Ναι. Μόνο ένα χαρακτήρα έχει στο Watch Dogs. Ναι. Αλλά δεν ερχόταν ο Γιώργος γιατί... Σκότωτε. Αποστολή κάνεις τώρα. Δημήτρη. Αποστολή κάνεις. Ή όχι. Δημήτρη. Ναι. Αποστολή κάνεις τώρα. Ναι, ναι. Investigate. Ελπίζουμε να σας αρέσει το βίντεο. Σε λίγο θα το κλείσουμε. Όντως.
Στα 6 λεπτά θα το κλείσουμε. Οκ. 6,5. Εντάξει. Βίντεο σκεφτόμαστε να ανεβάσουμε μεθαύριο ή αύριο, δεν ξέρω. Κάθε 2 μέρες σκεφτόμαστε να ανεβάζουμε. Ναι. Επίσης πολλά like και πολλά subscriber. Μην το ξεχάσετε. Θα σας πάει τζάμια εδώ Δημήτρης. Παίρνει να μαξάρες. Το έκανες καλοκαιρινό Δημήτρη. Πω. Έτσι έμειξω. Στα 6,5 λεπτά είπαμε. Εντάξει. Ναι. Πριν φτάσουμε στα 6,5 λεπτά θα κάνεις outro. Καταλαβαίνεις. Σας αρέσει το Uncharted, δεν ξέρω. Γιατί μας αρέσει πάρα πολύ και είναι τώρα είναι το καλύτερο παιχνίδι λένε στο 4. Και σκεφτόμαστε να παίζουμε Uncharted, να παίξουμε το επόμενο βίντεο μας να είναι Uncharted. Πείτε μας στα σχόλια αν θέλετε να είναι το επόμενο βίντεο μας το Uncharted ή το GTA V, το γνωστό GTA V. Το Uncharted, αν παίξουμε Uncharted θα παίξουμε από το PlayStation, από το 4, από το 3 συγγνώμη, και αν παίξουμε GTA V θα παίξουμε από το 4. Αυτό είναι το βιντεάκι μας, το κλείνουμε. Ελπίζω να σας άρεσε, πολλά subscriber, γεια σας.